Αλεξοπούλου έχει πει ότι ναι με πόρους. Όχι, κατά του Καλλικράτη. Σας παρακαλώ κύριε Αλεξοπούλου. Λοιπόν, για αυτούς λοιπόν τους δύο λόγους οι εκλογές αυτές είναι πολιτικές. Το κριτήριο του ψήφου για το ποιο λόγο θα πρέπει να ψηφίσουν, όχι εμένα, τη λαϊκή συσπήρωση και στο Περιστέρι και στην Αττική και σε όλη την Ελλάδα, είναι η τιμωρία των δυνάμεων εκείνων που είναι υπεύθυνες για τα δεινά που περνάει σήμερα ο ελληνικός λαός. Αυτές οι δυνάμεις είτε έχουν εξαρτημένο, σαν τον κύριο Λαλένη προφίλ, Πασόκ επίσημο, ήταν εξάρτητο. Μην ξαναμπούμε στην ίδια κουβέντα. Όχι, γιατί πρέπει κάποια πράγματα να τα πούμε το όνομά τους. Κοιτάξτε, τώρα. Το είπε. Πασόκ είναι ο άνθρωπος. Ο κύριος Κελάφας επίσης Πασόκ είναι. Μέχρι πρώτη να παρακαλούσε να είναι στη θέση του κυρίου Λαλένη, αλλά λόγω εσωτερικού συσχετισμού δυνάμεων. Τώρα να σας πω, κύριε Τιμπλαλέξη, δεν είναι τώρα αυτή η συζήτηση. Δεν χαρακτηρίζω. Σας ρώτησα κάτι συγκεκριμένο, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Εγώ δεν χαρακτηρίζω κανέναν. Εμείς τραγουδάμε για να ενώσουμε τον κόσμο, για να το χωρίσουμε. Αυτούς που χαρακτηρίζουμε πολιτικά είναι οι συγκεκριμένες δυνάμεις οι οποίες προσπαθούν να αποτελέσουν αναχώματα στην προσπάθεια που πρέπει να κάνει ο λαός σε αυτές τις εκλογές να διορθώσει το λάθος που έκανε στις βουλευτικές εκλογές του 2009. Και το τελευταίο. Τελεία εδώ. Και το τελευταίο. Σας παρακαλώ. Το τελευταίο. Οι κομμουνιστές δήμαρχοι περιφερειάρχες, δημοτικοί και περιφερειακοί σύμβουλοι δηλώνουν ευθαρσώς ανυπακοή στους συγκεκριμένους νόμους που υποτάσσονται οι συγκεκριμένες δυνάμεις που έχουμε απέναντί μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Βαθιώτη. Δεν μπορώ να μην συμφωνήσω με τις διαπιστώσεις όλων των προλαλισσάντων. Συμφωνώ απόλυτα και με αυτά που είπε ο κύριος Λαλένης και η κυρία Αλεξοπούλου και ο κύριος Τιμπλαλέξης. Είναι διαπιστώσεις. Εγώ θα προχωρήσω ένα βήμα παρακάτω. Πράγματι, τα προβλήματα είναι μεγάλα και εξαιτίας του Καλλικράτη που δεν μεταφέρει πόρους στην τοπική αυτοδιοίκηση ή τους μειώνει, και δεύτερον, εξαιτίας του μνημονίου. Το μνημόνιο θα το βρούμε μπροστά μας. Όλοι λένε ότι το 2011 και το 2012 θα είναι χρόνια δίσεκτα για την ελληνική πολιτική σκηνή και για τους πολίτες γενικότερα, για την κοινωνική πολιτική που αναμένεται να ασκηθεί από την όποια κυβέρνηση σήμερα, το Πασόκ, αύριο, οτιδήποτε άλλο. Εμείς λοιπόν λέμε το εξής, ότι μεταφέρουμε το βάρος στο Δήμο ώστε να απαλύνουμε τον πόνο των πολιτών με ένα ευρύ δίκτυο κοινωνικής προστασίας, ώστε να ακυρώσουμε στην πράξη το μνημόνιο και να ελαττώσουμε τις συνέπειες του Καλλικράτη. Θέλουμε... Και αυτά του πρακτέου. Του πρακτέου. Θα σας πω, επί του πρακτέου. Δημιουργούμε λοιπόν ταμείο αλληλεγγύης στο Δήμο. Προτείνουμε τη δημιουργία ταμείου αλληλεγγύης στο Δήμο, όπου οι πολίτες, οι πιο, αν θέλετε, πλούσιοι, θα μπορούν να δίνουν από το περίσσευμά τους σε αυτό το ταμείο, για να μπορούν να ενισχύονται ή μέσα από χορηγίες, που είναι μια πανάρχια μέθοδος. Αν σήμερα ακούμε Ευρυπίδη και Αριστοφάνη, ακόμα, χαιρόμαστε να τον ακούμε, είναι γιατί υπήρχαν οι χορηγίες της εποχής εκείνης. Μέσα λοιπόν από χορηγίες και μέσα από ένα ταμείο αλληλεγγύης θα μπορέσουμε να φτιάξουμε ένα ευρύ δίκτυο κοινωνικής προστασίας. Προτείνουμε ακόμα την ίδρυση μεικτών επιχειρήσεων σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν ταλέντο, έχουν μεράκι, έχουν ιδέες. Ο Δήμος μπορεί να συμμετέχει και στη χαρά και στη λύπη των επιχειρήσεων. Ελπίζουμε στη χαρά. Γιατί, παραδείγματος χάρη, ο Δήμος μπορεί να τους τονώσει. Ασφαλώς, να τονώσει τους επιχειρηματίες, γιατί έτσι θα τονωθεί η εσωτερική αγορά, θα μειωθεί η ανεργία και θα υπάρξουν πόροι στο Δήμο οι οποίοι θα δοθούν στις ευαίσθητες κοινωνικές ομάδες. Και έπειτα δεσμεύομαι ότι επιχειρήσεις του Δήμου, όπως το Δημοτικό Νεκροταφείο ή οτιδήποτε άλλο, που πήγαν σε χέρια ιδιωτών, αυτά θα τα πάρουμε πάλι πίσω. Γιατί εξαιτίας κακής διαχείρισης, αν θέλετε, του Δήμου, γνωρίζουμε όλοι το δημόσιο που λειτουργεί, δεν λειτουργούσαν σωστά. Με αποτέλεσμα να μην είναι κερδοφόρες. Πώς μπορεί ο ιδιώτης να τις έχει κερδοφόρες μέσα στον πρώτο χρόνο λειτουργίας τους και 40 χρόνια ο Δήμος να μην τις έχει κερδοφόρες? Άρα λοιπόν αλλάζουμε και τους συσχετισμούς και σε αυτό θεωρούμε ότι η βοήθεια των εργαζομένων είναι καταλυτική. Εγώ δεν λέω, όπως λένε οι πολιτικοί, ότι έχει πολλούς εργαζόμενους ο Δήμος Περιστερίου, έχει 1.000, μακάρι να έχει 30.000. Μακάρι να υπάρχει από κάθε οικογένεια και ένας εργαζόμενος στο Δήμο Περιστερίου. Μέσα από μεικτές επιχειρήσεις, μέσα από τις δυνατότητες που θα δίνει ο Δήμος στη διενέργεια απλών πράξεων, οικονομικών πράξεων, να μπορέσει να βοηθήσει τους δημότες του. Και βέβαια θέλω να απευθυνθώ στους πολίτες, να τους πω ότι η ευθύνη τους είναι ακέραια. Δεν μπορούν να κλαίνε την επομένη των εκλογών. Έλεγε
ο Καραμαλής ο Κωνσταντίνος ότι με βρίζουν μέχρι την Κυριακή με ψηφίζουν και τη Δευτέρα αρχίζουν πάλι και με ξαναβρίζουν. Εγώ λοιπόν καλώ τους πολίτες να μην ψηφίσουν με το χέρι στην καρδιά, αλλά με το δάχτυλο στο μυαλό. Γιατί με τον τρόπο αυτό θα γνωρίσουν πρώτα οι ίδιοι, θα συναισθανθούν τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν και που πρόκειται να αντιμετωπίσουν. Ακούστε, το μνημόνιο λέει, η Τρόικα λέει, ότι η επόμενη κίνηση είναι να μπει στους Δήμους. Καταλαβαίνετε λοιπόν, με έναν υπερχρεωμένο Δήμο, όπως είναι ο Δήμος Περιστερίου, τι έχει να γίνει. Το θέμα τι θα κάνετε. Πέραν του Καλλικράτη και το μνημόνιο. Λέω λοιπόν, εγώ σας ανέφερα ένα ευρύ, αν θέλετε, πρόγραμμα εξυπηρέτηση. Έπειτα. Και με αυτό να κλείσουμε. Και με αυτό και κλείνω. Έχετε ολοκληρώσει το χρόνο. Θέλω να πω ότι την επομένη των εκλογών θα ξεκινήσει ένα ευρύ πρόγραμμα αναδιάρθρωσης και των υπηρεσιών του Δήμου, που μοχθούν, γιατί οι εργαζόμενοι είναι μέρος των πολιτών αυτού του Δήμου, και θα έρθουμε σε επαφή με κεντρικές επιχειρήσεις να δώσουμε στα νέα παιδιά δωρεάν ίντερνετ για να μπορέσουν να μπουν στο διαδίκτυο, γιατί πλέον μπαίνουμε στην κοινωνία της γνώσης. Η κοινωνία της οικονομίας φθήνει, το βλέπετε καθημερινά, και τα επόμενα 20 χρόνια είναι δίσεκτα, όπως λένε. Άρα λοιπόν πάμε στην κοινωνία της γνώσης. Μάλιστα. Και βέβαια να μπορέσουμε μέσα από τα καινούργια προγράμματα της πράσινης ανάπτυξης, με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, να κάνουμε κεντρικές συμφωνίες ώστε να ωφεληθούν οι δημότες κεντρικά με το χαμηλότερο δυνατό κόστος. Το κόστος που θα πληρώνουν να μην το πληρώνουν στις τράπεζες, αλλά να το καρπούνται οι ίδιοι. Θέλω λοιπόν να πω ένα δευτερόλεπτο μόνο, την επομένη των εκλογών, κανένα πολιτικό κόμμα, σε σχέση με άλλους συνδετημόνες αυτού του τραπεζιού, δεν θα χαίρεται για το ποσοστό που θα πάρω εγώ. Μάλιστα. Οι άνθρωποι, όσοι ψηφίσουν, όσοι άνθρωποι είναι στο Πασό και θέλουν να ρίξουν την ψήφο τους εναντίον της κυβερνητικής πολιτικής, σε μένα δεν θα έρθει η Νέα Δημοκρατία να πει το καρπούμε το ποσοστό αυτό. Κανένα κόμμα δεν θα καρποθεί το δικό μου το ποσοστό. Κυρία Θανασοπούλου. Όπως πραξικοπηματικά η κυβέρνηση έφερε στον λαό, τον ελληνικό λαό, το μνημόνιο και τον Καλλικράτη στους Δήμους, έτσι και ο κύριος Παχατουρίδης στο Δήμο Περιστερίου πραξικοπηματικά έφερε χαβούζα μέσα στο άλσος Περιστερίου. Αυτό αποδεικνύεται. Τώρα θέτεται άλλο ένα θέμα, ζήτημα, βέβαια, πρόβλημα. ένα μεγάλο ζήτημα, γιατί σε μια πόλη που, όπως λένε και οι τοπικές και οι έγκριτες εφημερίδες σαν τα Νέα, αρνητική πρωτιά έχει η ατμοσφαιρική ρύπανση, η οποία έχει μεγαλώσει τη θνησιμότητα κατά 11,3% στους ανθρώπους με αναπνευστικά προβλήματα και κατά 4,22% στους ανθρώπους τους κανονικούς, ήρθε ο κύριος Παχατουρίδης ακριβώς απέναντι από το άλσος, στη θέση του γκαράζ, σε χώρο που είναι χαρακτηρισμένος με το προεδρικό διάταγμα του 81 αυτό εδώ, πράσινο, ναι. Και ενώ κάθε χρόνο, κάθε τετραετία υπόσχεται στους πολίτες ότι θα διώξει τον γκαράζ από το άλσος. Θα δώσω το λόγο, κύριε λοιπόν, ότι θα διώξει και το εκθεσιακό κέντρο από το άλσος, αλλά και τον γκαράζ από το άλσος. Όχι μόνο δεν τα έδιωξε, αλλά έφτασε ένα άρρωστο μυαλό να συνέλαβε την ιδέα να φέρει μέσα στο χώρο του γκαράζ τη χαβούζα, και να φτιάξει σπαστήρα, όπως λένε οι εργαζόμενοι, αξίας 6 εκατομμυρίων ευρώ, 2 δισεκατομμυρίων δραχμών δηλαδή, ναι. Έτσι, που για μένα την πονηρή και εν ώψη του Καλλικράτη, που θα έρθει το μικρό δουνού του να ελέγχει τα οικονομικά του Δήμου, και επειδή ο Δήμος δεν θα έχει λεφτά, θα πρέπει να βρει επιχειρήσεις. Και επειδή δεν πάει καλά η χαβούζα και το ΣΜΑ, ο σταθμός μεταφόρτωσης απορριμμάτων, στο Εγάλεο και στον Ελαιώνα, είναι δυνατόν ένα τέτοιας μεγάλης κλίμακας έργο, σαν αυτό που έφτιαξε και φτιάχνει παράνομα, χωρίς οικοδομική άδεια, χωρίς περιβαλλοντικές μελέτες, με κίνδυνο για τον υδροφόρο ορίζοντα, με σμήνει τους γλάρους και τα κοράκια πλέον στο άλσος, το οποίο επισκέπτομαι καθημερινά και με βλέπουν οι άνθρωποι να περπατάω, με άλλους ανθρώπους που κάνουν ήπια γυμναστική με καρδιοπαθείς κλπ. Να βλέπουμε τα σμήνη των γλάρων και να ακούμε τα κοράκια, γιατί δίπλα ακριβώς σε χώρο πρασίνου από το 81 έχει κάνει χαβούζα. Αυτό είναι αλήθεια, κύριε Παχατουρίδη? Θα τον ρωτήσω εγώ, κύριε. Τα μοντάζ εκεί και τα ωραία τα σχέδια, τις φωτογραφίες εκείνες και τις υποσχεσιολογίες και τις μεταμφίες να τις αφήσετε. Να πείτε, είναι παράνομο το έργο.
Πώς εκταμιεύονται λεφτά. 2 λεπτά. Πώς εκταμιεύονται σε τέτοιους δύσκολους καιρούς, πώς εκταμιεύονται χρήματα και από ποιο ταμείο για παράνομα έργα σε παράνομους χώρους. Μάλιστα. Και ακούμε εδώ μέσα κομπασμούς. Δεν σας διακόψω, θα μιλήσω. Λοιπόν, εγώ λοιπόν ζητάω από τον περιστεριώτικο λαό να μαυρίσει αυτές τις πολιτικές των φτιασιδωμάτων και αυτών των έργων και να ψηφίσει με το χέρι στην καρδιά το πιο ηχηρό όχι απέναντι σε αυτές τις πολιτικές που εκπορεύονται από λογικές του μνημονίου, από λογικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης που εμείς ζητάμε να βγούμε έξω και να βγούμε έξω και από το ευρώ. Να μην αναγνωρίσουμε κανένα χρέος. Τώρα εσείς τα έχετε ξεπεδώσει όλα τώρα, κυρία Θανασοπούλου. Όχι, είναι πολιτικές εκλογές, είναι πολιτικές οι εκλογές. Έχουμε δοκιμάσει τη γλύκα των προγραμμάτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο πετσί μας πλέον. Έχουμε οδηγηθεί στον πάτο. Κοντεύουμε να φτάσουμε στον πάτο. Και δεν ξέρω πώς θα γυρίσουμε πίσω. Εμείς λέμε δεν χρωστάμε σε κανέναν. Εμείς δεν χαλάσαμε, δεν φάγαμε λεφτά από πουθενά. Αυτοί που τα φάγανε να πάνε να τα δώσουν πίσω τα κλεμμένα και να προχωρήσουμε με ενωτικές, με πλατιές εισπυρώσεις του κόσμου, μέσα από λαϊκές συνελεύσεις στις γειτονιές, μέσα από διαδηλώσεις, απεργίες, ώστε να φύγει, ας πούμε, όλη αυτή η αντιλαϊκή πολιτική, ας πούμε, που τη νιώθουμε στο πετσί μας και από τη μεριά της κυβέρνησης, αλλά και από τη μεριά των δημάρχων, τόσο της Νέας Δημοκρατίας όσο και του Πασόκ, και όσο και αν προσποιούνται ότι είναι κάποιοι άλλοι. Εμένα με χαροποιεί να ντρέπονται, να λένε ποιοι τους στηρίζουν. Μάλιστα. Εμένα με χαροποιεί. Είστε σαφείς. Κύριε Παχατουρίδη, είναι χωματερή το άλσος Περιστερίου? Όχι, κοιτάξτε. Να το άλσος. Αυτό είναι το άλσος. Να τη χωματερή. Μισό λεπτό. Ναι, μισό λεπτό. Εντάξει, τώρα, εγώ δεν διέκοψα κανέναν. Ναι, λοιπόν, το άλσος είναι αυτό. Ναι. Είναι ένα έργο το οποίο έχει ξεκινήσει, φτιάχνεται με χρήματα της νομαρχιακής Γενικής Συνέλευσης. Αυτό είναι το άλσος που κατασκευάζεται τώρα. Αυτό είναι το άλσος. Αυτό είναι μακέτα. Ναι, είναι το έργο που γίνεται. Είναι ένα έργο το οποίο έχει ξεκινήσει. Κοιτάξτε, με τις ρίζες έξω, με τη χαβούζα. Κυρία Γαβρά, θα πρέπει επιτέλους. Είπατε την άποψή σας, την καταθέσατε, δείξατε τις φωτογραφίες. Να ακούσουμε την απάντηση του κυρίου Παχατουρίδη. Να ξεκινήσω η γενική μου τοποθέτηση. Αυτό. Ναι, η γενική σας τοποθέτηση. Κοιτάξτε, είτε κυρία Γαβρά. Θα μιλήσει και ο κύριος Κελάφας. Καλό θα ήταν να φέραμε μια μακέτα του άλσου. Δόθηκε τώρα η αφορμή. Στον κύριο Κελάφα δεν έχω. Δώστε μου την απάντηση, σας παρακαλώ. Δώστε μου την απάντηση. Την απάντηση γι' αυτό ή γενικότερα. Να σαλαμοποιήσουν τον μισό άλσο. Σας παρακαλώ, κύριε Τιμπλαλέξη. Έχει δίκιο ο κύριος Τιμπλαλέξη. Από τότε που έφυγε το φεστιβάλ της Κινέας και το οδηγητή, το μισό πλέον δεν είναι χαρακτηρισμένη. Μπορείτε πολύ σύντομα να μου δώσετε μία απάντηση σε αυτό? Γι' αυτό και στη συνέχεια γενικότερα να τοποθετηθώ όπως. Μπορείτε να μου πείτε, είναι μακέτα αυτό? Αυτό εδώ πέρα είναι το έργο που έχει ξεκινήσει και γίνεται, βέβαια. Είναι το έργο, μισό λεπτό, είναι το έργο το οποίο έχει ξεκινήσει. Είναι 4 εκατομμύρια ευρώ που προς τιμή του τα έχουμε πάρει από τον κύριο Σγουρό, από την Ομαρχία και κάνουμε αυτό το έργο. Μάλιστα. Είναι διεθνής διαγωνισμός. Αυτό είναι. Αυτή είναι η χωματερή που λένε. Είναι έργο το οποίο το Μάιο ο Περιστεριώτης θα το δει. Αυτό είναι. Αυτή είναι η χωματερή. Έχετε κάνει σταθμό μεταφόρτωσης ή δεν έχετε κάνει? Θα τοποθετηθώ, κυρία Γαβρά. Όταν έρθει η ώρα. Θα τα πούμε. Κύριε Κελάφα. Εμείς είμαστε ένα κίνημα πολιτών, σας είπα και στην αρχή. Σας παρακαλώ. Που δημιουργήθηκε εδώ και 2 χρόνια. Ντρέπεται. Εμείς προτείνουμε να φύγουμε από τα χρήσματα και να πάμε στα χαρίσματα των πολιτών. Να έρθουν νέοι άνθρωποι στο προσκήνιο. Να φύγουν όσοι λίγο ή πολλοί έχουν εμπλακεί σε μια κακοδιαχείριση στο παρελθόν. Είναι πρόκληση όμως να σας πω γιατί. Εμείς σκεπτόμενοι και πολιτικά αλλά αυτοδιοικητικά πρέπει να λέμε την αλήθεια στον κόσμο. Το άλσος αυτή τη στιγμή, για να έχετε μία εικόνα αλήθειας, είναι ότι όπως ανεβαίνουμε την Αγίου Βασιλείου αριστερά υπάρχει έργο που είναι έργο νομαρχίας, αλλά ο κ. Παχατουρίδης και η διοίκηση λέει το υποσχεθήκαμε, το κάναμε πράξη.
πρέπει να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Ομαρχία Αθηνών. Το είπε νομίζω. Το έντυπο όμως, άμα δείτε, θα λέτε ότι το υποσχεθήκαμε και το κάναμε πράξη. Κύριε Κελάφα, επειδή. Συγγνώμη, δεν σας τη διάκουψα καθόλου. Στο τέλος, γιατί κάποια πράγματα δεν παρακολουθεί τα δημοτικά συμβούλια. 2 λεπτά. Εγώ δεν ασχολούμαι ούτε με χτυπήματα κάτω από τη μέση. Εγώ θέλω να πω ότι σε αυτό λέει ότι το υποσχεθήκαμε, το κάναμε πράξη. Έπρεπε να πείτε ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Ομαρχία για το έργο που κάνει. Δεν είναι έργο του Δήμου. Ένα λεπτό. Τελειώσαμε. Λοιπόν, σας παρακαλώ πάρα πολύ, θα κλείσω μικρόφωνα. Δεν γίνεται. Όπως ανεβαίνουμε αριστερά. Συγγνώμη, να ολοκληρώσω.